Μια διαφορετική πιλωτική αναδάσωση πραγματοποίησε ο Δήμος Κεσαριανής με την υποστήριξη της Γενικής Γραμματείας Νέας Γενιάς και της Ένωσης Γερμανοελληνικών Συλλόγων με την ενεργό συμμετοχή της εθελοντικής δασοπροστασίας του Δήμου, παρουσία του Δημάρχου Κεσαριανής κ. Αντώνη Καμπάκα, την Κυριακή 20 Φεβρουαρίου 2011 στην περιοχή Αλεποβουνίου στον Ημιτό. Η ημέρα δεν επιλέχθηκε τυχαία βεβαίως, αφού 20 Φεβρουαρίου έχει οριστεί ως η Παγκόσμια ημέρα κοινωνικής δικαιοσύνης, ενώ το έτος 2011 είναι παγκοσμίως το έτος προστασίας των δασών και σε ευρωπαϊκό επίπεδο το έτος εθελοντισμού. Ξεκινάμε με πιλωτικό πρόγραμμα από εδώ και πιστεύουμε ότι θα συμβάλλουμε σαν έδρα αυτού του μεγάλου προγράμματος. Θα συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια. Σήμερα ήταν μια μεγάλη μέρα. Όλοι είδατε ότι εκατοντάδες εθελοντές ήρθαν να συμβάλλουν στην προσπάθεια αυτή. Εμείς πιστεύουμε στον εθελοντισμό, αυτό θα προωθήσουμε με κάθε τρόπο για να μπορέσουμε να βάλουμε τον πολίτη στην προσπάθεια αυτή. Η αναδάσωση που τελούσε υπό την αιγίδα του Προέδρου της Βουλής των Ελλήνων κ. Φίλιππου Πετσάλνικου έγινε με σπορά προβλαστημένων βελανιδιών στο λόφο Αράπη, ο οποίος είχε καεί στις φωτιές του 2008. Έχουμε χωριστεί σε ομάδες, ομαδάρχες δηλαδή από την ομάδα της Κεσαριανής. Έχουμε αναλάβει γύρω στα 10 άτομα κάθε ομαδάρχης. Έχουμε πάρει βελανίδια, τσάπες και έχουμε χωρίσει το βουνό σε τομείς. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε εξασφαλίσει ότι θα καλύψουμε όσο δυνατόν περισσότερο μέρος από το καμένο του βουνού και εφόσον έχουμε καλύψει ο κάθε ένας στον τομέα του, εξαπλωνόμαστε δεξιά-αριστερά και συνεχίζουμε τη διατροφήτευση. Σημαντική για την υλοποίηση του εγχειρήματος ήταν η εθελοντική συμμετοχή δεκάδων προσκόπων, μαθητών, πολιτών της Κεσαριανής και άλλων περιοχών, αλλά και μελών των εθελοντικών ομάδων δασοπροστασίας Κεσαριανής, βορειοανατολικού τομέα Ημιτού, Βάρης, Βούλας και Γλυφάδας. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Θα θέλαμε να ξαναρθούμε και του χρόνου. Είχαμε πιάσει την περιοχή και όπου βρίσκαμε έφορη περιοχή, φυτέψαμε όσο πιο πολλά μπορούσαμε. Μέχρι στιγμής όλοι μαζί έχουμε φτάσει γύρω στα 120 με 130. Ήρθαμε εδώ για να δεντροφυτεύσουμε, για να δούμε ξανά τον Ημιτό πράσινο, όπως ήταν και πριν από κάποια χρόνια, πριν καεί από τη φωτιά. Μετά τη σποροφύτευση, οι διοργανωτές αλλά και οι εθελοντές που συμμετείχαν στη δράση είχαν την ευκαιρία να μιλήσουν για αυτή την ενέργεια στο Δημοτικό Αναψυκτήριο, παρουσία της Υφυπουργού Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης Άννας Δαλάρα, της Προέδρου της Ένωσης Γερμανοελληνικών Συνδέσμων Dr. Ingrid Σκαρπέλης Σπέρκ, του Πρέσβη της Γερμανίας Dr. Roland Wegener και του Προέδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Ελληνογερμανικής Φιλίας της Βουλής Χρήστου Μαγκούφη. Συμμετείχαμε σήμερα όλοι. Όχι θεσμικά, και αυτό μου δίνει μεγάλη χαρά, σαν κοινωνία πολιτών, σε μια εξαιρετική πρωτοβουλία, συμβολική και ουσιαστική. Ελπίζω αυτό το μήνυμα να μεταφερθεί και έξω στη Γερμανία σήμερα και να δουν αυτοί οι άνθρωποι ότι η ιστορία αυτής της μεγάλης ευρωπαϊκής κρίσης δεν είναι ιστορία μόνο του σπιτιού τους, του μεγάλου σπιτιού τους έναντι του μικρού που έχουμε εμείς, αλλά είναι ιστορία που πρέπει να μοιραστούμε όλοι μας και να κάνουμε αυτή τη μεγάλη κρίση ευκαιρία. Σήμερα είναι η μέρα των συμβολισμών. Σήμερα που η παγκόσμια κοινότητα γιορτάζει την Παγκόσμια ημέρα της κοινωνικής δικαιοσύνης, εμείς γιορτάζουμε την συνεργασία μεταξύ των λαών σε έναν μαρτυρικό τόπο, την Κεσαριανή, που από μαρτυρικός τόπος εξελίχθηκε σε τόπο συνεργασίας και φιλίας και αυτό συντελέστηκε με την αναδάσωση, με το δέντρο βελανιδιά στον λόφο, όπου δυστυχώς με την πυρκαγιά κάηκαν δέντρα. Επιλέχθηκε η βελανιδιά ως το ιερό δέντρο των Ελλήνων, το δέντρο του Δία, αλλά και το δέντρο της Γερμανίας, που συνδέει τους δύο λαούς και τους δύο πολιτισμούς. Παρόντες στη σποροφύτευση ήταν επίσης ο Γενικός Γραμματέας της Βουλής Αθανάσιος Παπαϊωάννου, ο εκπρόσωπος της Γερμανικής Βουλής Έλκε Φέρνερ και ο Γενικός Γραμματέας Νέας Γενιάς Γιάννος Λιβανός. Είναι μια δράση που προάγει τον εθελοντισμό και παράλληλα ένα νέο σύστημα όσον αφορά την αναδάσωση των περιοχών που έχουν πληγεί από πυρκαγιές. Άρα πηγαίνουμε στο μοντέλο των μεικτών δασών, τόσο από φυλλοβόλα όσο και από κονοφόρα. Αυτό σημαίνει πιο πλούσια βιοποικιλότητα και πιο πλούσια νερά, ύδατα. Το εγχείρημα της πιλωτικής αναδάσωσης στέφθηκε με επιτυχία, αφού σε λίγες μόνο ώρες φυτεύτηκαν συνολικά 20.000 προβλαστημένες βελανιδιές.